ακούσουμε και την απάντηση από εσάς που έχετε να δώσετε, κύριε Κορκίδη, από τη χθεσινή συνάντηση. Μένει κοντά μας ο κύριος Μίχαλος. Από τη συνάντηση που έγινε εχθές, για τα ανταλλάγματα τα οποία έχουμε ακούσει, για το παζάρι από την άλλη που ήταν αυτό που σιγό ακουγόταν εχθές, και βεβαίως για αυτή την αντίδραση και από την πλευρά των επιμελητηρίων. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα πήγαμε γιατί μας καλέσανε. Δεν πήγαμε από μόνοι μας, ούτε το ζητήσαμε. Μας καλέσανε να συζητήσουμε, και μάλιστα είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε τον Πρωθυπουργό από τα τέλη του 2014, όταν δεν ήταν Πρωθυπουργός. Δεν έχουμε ξαναδεί κοινωνικοί εταίροι των εργοδοτικών φορέων, είτε μικροί έμποροι είμαστε, είτε μεγάλοι βιομήχανοι, είτε του τουριστικού τομέα. Νομίζω ότι θα ξεκινήσει μια σειρά επαφών. Σαφέστατα θα δει και το θεσμοθετημένο όργανο των επιμελητηρίων, την Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων και τον Κωνσταντίνο. Φαντάζομαι ότι θα πρέπει να δει και τους εργαζόμενους. Δεν μπορεί να αποφασίζει ο ένας για όλους τους υπόλοιπους, ούτε οι εργοδότες για τους εργαζόμενους. Αυτό το οποίο μπορώ να σας πω είναι ότι δεν είναι θέμα ανταλλαγμάτων. Εδώ μπαίνουμε σε ένα τρίμηνο το οποίο είναι πάρα πολύ κρίσιμο και το ξέρει ο Κωνσταντίνος πάρα πολύ καλά και όλοι σας το ξέρετε πολύ καλά. Δεν είναι θέμα ανταλλάγματος λοιπόν να περάσει την αξιολόγηση η χώρα μας για να μπορέσουμε να πάμε στην επόμενη μέρα. Είπαμε ότι οι τράπεζες δεν λειτουργούν παρά την ανακεφαλαιοποίηση. Είπαμε ότι δεν υπάρχει ρευστότητα. Είπαμε ότι δεν υπάρχει φιλικό επιχειρηματικό κλίμα. Είπαμε ότι δεν υπάρχει ένα σταθερό φορολογικό σύστημα. Και δεν μπορεί να μας καλεί η κυβέρνηση όταν μας έχει ανάγκη να εκμεύσει μια συνένεση για να τη χρησιμοποιήσει στη διαπραγμάτευση με τους δανειστές. Άρα θα πρέπει να υπάρχει σε μια σταθερή βάση μια συνεργασία σε επίπεδο γραφείου Πρωθυπουργού για όλα αυτά τα θέματα τα οποία τα θεωρούμε αλληλένδετα. Φορολογικό, αναπτυξιακό ως νόμος και ασφαλιστικό δεν έχουν, ξέρετε, διαφορές μεταξύ τους. Για μας, για την αγορά, είναι το ίδιο πράγμα. Είπαμε ότι αν προσθέσουμε τις ασφαλιστικές εισφορές, τις φορολογικές επιβαρύνσεις, φτάνουμε σε ένα 105% επιβαρύνσεων. Έχουμε ξεπεράσει κάθε φοροδοτική ικανότητα, φυσική και θεωρητική. Όλα αυτά συζητήθηκαν στις 2,5 ώρες που έγινε η συνάντηση. Θέλω να πιστεύω ότι αυτό το οποίο καταφέραμε είναι, και το θεωρώ ότι το σημαντικότερο ίσως, ότι σε ένα ασφαλιστικό σχέδιο το οποίο αλλάζει όλη τη φιλοσοφία του ασφαλιστικού. Δηλαδή, εκεί που οι εργοδότες μέχρι σήμερα, οι ελεύθεροι επαγγελματίες, αυτοί που απασχολούνται με μπλοκάκι, πληρώναμε με μια κατηγορία, με ένα συντελεστή, με μια κλάση στον ΟΑΕ, αλλάζει η φιλοσοφία και πλέον η ασφαλιστική εισφορά μετατρέπεται σε ασφαλιστική φορολογία, γιατί εμπλέκεται το εισόδημα. Και εκεί δημιουργεί πάρα πολλές τρευλώσεις, αδικίες, υπερβολές, για να μην πω τέρατα. Δημιουργήθηκε λοιπόν μια ad hoc επιτροπή με ειδικούς του ασφαλιστικού, που όχι μόνο θα εντοπίσουν σε αυτή την πρόταση όλα τα σημεία ή τις γκρίζες ζώνες, αλλά θα προτείνουν πώς θα διορθωθούν. Και αυτό θα γίνει μέσα σε μία εβδομάδα, πριν πάρει παραμάσχαλα ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός το ασφαλιστικό και πάει στον Νταβός ο ένας και στους ομολόγους του στην Ευρώπη ο άλλος. Εγώ θέλω να ξαναρωτήσω, κύριε Μίχαλε, τι ακριβώς δεν σας πείθει σε όλο αυτό το οποίο ακούμε? Κύριε Μπουσδούκου, είναι πολύ απλό. Νομίζω ότι όλη η βάση συζήτησης και η αντιμετώπιση του ασφαλιστικού συστήματος από τον Υπουργό, τον κύριο Κατρούγκαλο, είναι σε λανθασμένη πορεία, σε λανθασμένη κατεύθυνση. Γιατί? Διότι, Κωνσταντίνε μου, αυτό το επισήμανε σε ότι πραγματικά περνάει μπροστά μας από ένα ασφαλιστικό, το οποίο είναι γραμμένο σε λευκό χαρτί, με άλλη φιλοσοφία και άλλη αρχιτεκτονική, που αν το αφήσουμε απαρατήρητο ή γυρίσουμε εμείς την πλάτη, αύριο θα χτυπάμε το κεφάλι μας γιατί δεν κάναμε παρεμβάσεις. Συμφωνώ, κύριε Κορκίδη, αλλά προσέξτε, εδώ υπάρχει μια νέα βάση συζήτησης. Δεν μπορεί εμείς οι κοινωνικοί εταίροι και οι εκπρόσωποι των εμπελτηρίων και εσύ που ηγείσαι της Κεντρικής Ένωσης να γυρίσουμε την πλάτη σε ένα μείζον θέμα, όταν στη Βουλή συμφωνούν για ίσονος σημασίας θέματα, αν θέλεις, και δεν μπορούμε εμείς να κάνουμε το χατήρι οποιοδήποτε κόμματος και να μπούμε σε κομματικές αντιπαραθέσεις για το ασφαλιστικό. Μας ξεπερνάει όλους το ασφαλιστικό. Κύριε Κορκίδη, επιτρέψτε, δεν κάνουμε κανένα χατήρι σε κανένα κόμμα. Εδώ επειδή εγώ δέχτηκα τηλέφωνα χτες, σας το λέω, επειδή δέχτηκα τηλέφωνα από κάποιους, ότι καλά, εσύ η Νέα Δημοκρατία πας και συζητάς το ασφαλιστικό και βάζεις πλάτη. Γι' αυτό σας το λέω. Και επειδή εγώ τέτοια τηλέφωνα, ξέρετε, δεν χαμπαριάζω από αυτά. Ναι,
Λοιπόν, και μπορεί να δεχτήκατε κι εσείς κάποια τηλέφωνα. Και με εθνικά κριτήρια πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Λοιπόν, όταν υπάρχει μια βάση συζήτησης και όταν επιστρέψετε στο γραφείο σας, τόσο εσείς όσο και οι υπόλοιποι συνάδελφοι των εργοδοτικών φορέων, θα βρείτε την ολοκληρωμένη πρόταση την οποία καταθέσαμε στον Πρωθυπουργό. Την διάβασα από χτες και είναι σε πάρα πολύ σωστή βάση και το ξέρεις ότι οι μελέτες οι οποίες γίνονται από τους ανθρώπους της αγοράς, από την πραγματική οικονομία και από τα επιμελητήρια είναι τεκμηριωμένες και ρεαλιστικές. Ακριβώς. Ας χρησιμοποιήσουμε λοιπόν αυτό ως βάση συζήτησης και όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά από τις συναντήσεις που έχουμε παρευρεθεί και με τους θεσμούς, όταν υπάρχει επιχειρηματολογία, όταν υπάρχει ένα ορθολογικό και καλά σχεδιασμένο πλάνο το οποίο καταθέτουμε στους θεσμούς, πάντοτε τα αυτιά είναι ανοιχτά. Επίσης, Κωνσταντίνε, αναφέρθηκε στη συνάντηση με τον κύριο Κοστέλο. Τότε δεν υπήρχε καν στο τραπέζι η σκέψη της επιβολής του 1 της χιλής στις τραπεζικές συναλλαγές. Αυτό με στοιχεία του 2014. Κύριε Κορκίδη, μισό λεπτό. Όταν λέτε σκέψη, τι εννοείτε, ποιος την έχει βάλει αυτή τη σκέψη στο τραπέζι? Εχθές μας είπε ο Πρωθυπουργός ότι υπάρχει αυτή η σκέψη. Από ποιον? Αλλά είναι στο συρτάρι, από την κυβέρνηση. Από την κυβέρνηση. Από την κυβέρνηση, όπως είναι και η αύξηση των εργοδοτικών εισφορών που μας το επιβεβαίωσε ο κύριος Κοστέλο. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, και φτάνουμε σήμερα φτάνουμε στο διατάφτα και έχουμε ή τα 700 εκατομμύρια το λιγότερο με στοιχεία του 2014 που είναι πολύ παραπάνω, να μην σου πω ότι δεν είναι μετρήσιμο το μέγεθος, 1 της χιλής τραπεζικές συναλλαγές που θα επιβαρύνει 100% τις επιχειρήσεις για συναλλαγές πάνω από 1.000 ευρώ. Έχουμε την εναλλακτική της μιας μονάδας που είναι 250 εκατομμύρια ουσιαστικά για ένα χρόνο, γιατί από 1η Πρώτου 2017 αλλάζει ο υπολογισμός των επικουρικών συντάξεων. Και από την άλλη έχουμε την μείωση των κύριων συντάξεων. Πρέπει ορισμένες φορές να παίρνουμε και κάποιες αποφάσεις. Κύριε Κορκίδη, μισό λεπτό κύριε Κορκίδη. Με συγχωρείτε που επιμένω. Κύριε Κορκίδη, με συγχωρείτε που επιμένω. Αλλά εχθές έγινε μια συνάντηση 3 ώρων, η οποία έχει βγάλει αύξηση των εισφορών, μείωση των επικουρικών. Γιατί και τη μείωση. 550 εκατομμύρια είναι το ζητούμενο για να κλείσει η τρύπα του ασφαλιστικού. Θέλω να μου πείτε εσείς, ως εργοδοτικοί φορείς, τι ακριβώς συμφωνήσατε με τον Πρωθυπουργό. Διότι και σε αύξηση των εισφορών θα πάμε. Ναι. Που δεν ξέρουμε πόσοι θα είναι και σε μείωση των επικουρικών. Υπό την προϋπόθεση ότι δεν θα μειωθούν άλλο οι κύριες συντάξεις για τους ηλικιωμένους. Για αυτούς που είναι ήδη συνταξιούχοι. Για αυτούς που είναι ήδη συνταξιούχοι και έχουν μειωθεί 6 φορές τις συντάξεις τους. Αυτό δηλαδή δώσατε εσείς. Υπό την προϋπόθεση αυτή. Και άλλα 3 πράγματα. Ότι πλέον επιχειρηματικό περιβάλλον να είναι φιλικό, να είναι φιλική η κυβέρνηση προς το επιχειρηματικό περιβάλλον και κυρίως να συζητάει με τους οργανώσεις και με τους φορείς. Το δεύτερο, αναπτυξιακός νόμος. Είναι φιλικό το περιβάλλον όταν έχουμε αύξηση της φορολογίας στο 29%, προκαταβολή 100% της κερδοφορίας της επόμενης χρήσης. 2,2 δις είναι αυτά που λες, Κωνσταντίνε. 2,2 δις για το 16. Ναι, και άλλα 250 από την αύξηση του ασφαλιστικού. Όταν δανειακή ρευστότητα, όταν δεν έχουμε την απαραίτητη οικονομική σταθερότητα που προϋποθέτει να μπορέσει να υπάρχει ανάπτυξη, πώς είναι δυνατόν να συζητάμε αποσπασματικά μέτρα για το ασφαλιστικό? Ακριβώς λοιπόν αυτή η πρόταση την οποία έχουμε καταθέσει εμείς λαμβάνει υπόψη του και λειτουργεί μέσα σε ένα νέο αναπτυξιακό πλαίσιο για μεταρρυθμίσεις στην αγορά εργασίας. Και σε ένα βάθος πρέπει να κλείσουμε. Και σε ένα βάθος χρόνου. Κύριε Μίχαλε, κύριε Κορκίδη. Κυρία Μπουσδούκου, ένα τελευταίο θέλω να σας πω. Ελάτε όμως, γιατί έχουμε ξεφύγει πολύ. Πέστε μου πόσο προέχει για όλους μας να περάσουμε τέλος Ιανουαρίου, αρχές Φεβρουαρίου την αξιολόγηση. Για όλους. Θα μου επιτρέψετε αυτά τα διλήμματα. Όχι, δεν είναι διλήμματα, αυτό είναι πραγματικότητα. Στράτο, μην κουνάς το χέρι σου, αυτό είναι πραγματικότητα. Αν δεν περάσουμε την αξιολόγηση, θα συζητάμε για ασφαλιστικό. Ελάτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πρέπει να κλείσουμε. Κύριε Μίχαλε, μια κουβέντα. Από μια καταστροφική πορεία το 2015, που είναι η υπετιότητα της ελληνικής κυβέρνησης, να ερχόμαστε στο ΚΕ5 και να λέμε τι να κάνουμε τώρα, πρέπει να προχωρήσουμε σε αυτό το μέτρο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Μίχαλε, κύριε Κορκίδη, με χαρά να τη συνεχίσουμε αυτή την κουβέντα.